Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε τα δικά μας προσαρμοσμένα γραφήματα χρησιμοποιώντας μερικές τεχνικές μορφοποίησης. Γιατί να πούμε στη διαδικασία να προσαρμόσουμε ένα γράφημα? Τα κλασικά γραφήματα δεν είναι αρκετά? Γιατί πέρα από την ανάλυση μιλάμε και για παρουσίαση. Και αυτός είναι ο στόχος μας. Να παρουσιάσουμε με έναν τρόπο τα δεδομένα μας που να εντυπωσιάσει και να τραβήξει την προσοχή του κοινού μας. Το γράφημα πρέπει να περνάει το μήνυμα. Όχι βέβαια ένα κατασκευασμένο μήνυμα με τρίκ, αλλά το μήνυμα του αναλυτή που διερεύνησε τα δεδομένα και θέλει να μας τα παρουσιάσει. Σε αυτό το παράδειγμα, θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα γράφημα που να δείχνει το μέσο όρο του μισθού, αναηλικιακή κατηγορία, αναφύλο και έτο, που να έχει στα αριστερά τα δεδομένα για τις γυναίκες και στα δεξιά τα δεδομένα για τους άντρες. Θα δημιουργήσουμε αυτό το γράφημα χρησιμοποιώντας μόνο ένα απλό διάγραμμα ράβδων. Πάμε να δούμε πώς γίνεται. Καταρχάς έχουμε κάνει μια προετοιμασία όσον αφορά τα δεδομένα μας. Δηλαδή έχουμε εισάγει σε πίνακα τα δεδομένα ανά ηλικιακή κατηγορία, ανά 5 έτη, π.χ. του μέσου μισθού για άντρες και γυναίκες ανά έτος. Το γράφημά μας δείχνει πώς διαμορφώνεται ετησίως αυτή η ανάλυση, οπότε αρχικά θα πρέπει να συγκεντρώσουμε τα δεδομένα μας σε ένα δυναμικό πίνακα. Θα χρησιμοποιήσω το κελί G2 για το έτος και θα το συνδέσω με μία drop-down list. Αν δεν ξέρετε πώς μπορείτε να δημιουργήσετε μια drop-down list, μπορείτε να παρακολουθήσετε το αναλυτικό βίντεο drop-down list αναπτυσσόμενες λίστες στο Excel που θα έχω στο link της περιγραφής. Τώρα θα μεταφέρω τους τίτλους και τα ηλικιακά χρονικά διαστήματα εδώ για να φτιάξω ένα δυναμικό πίνακα και θα χρησιμοποιήσω τη συνάρτηση SumIfs. Χρησιμοποιώντας τη συνάρτηση SumIfs θα συνοψίσουμε τα ποσά αντρών και γυναικών για κάθε ηλικιακή ομάδα για το έτος που επιλέχθηκε στο κελί G2. Ας δούμε τώρα τι κάνει αυτή η καταπληκτική συνάρτηση. Αθρίζει βάσει κριτηρίων, οπότε μας ζητάει αρχικά το range των γελιών που θα αθρίσει. Θα βάλουμε τη στήλη των γυναικών, επειδή τα δεδομένα μας είναι ένας πίνακας, διαλέγω από τον πίνακα την περιοχή των δεδομένων, οπότε με αυτή τη δήλωση έχω διαλέξει όλα τα δεδομένα αυτή τη στήλης. Τώρα ακολουθούν τα κριτήρια. Βάζουμε στη στήλη του κριτηρίου το έτος, κάνοντας κλικ πάνω στην περιοχή δεδομένων τη στήλη έτους. Στο επόμενο όρισμα βάζουμε το κελί με το οποίο το συγκρίνουμε. Εδώ το συγκρίνουμε με το κελί G2 που είναι το έτος που θα επιλέγω με την drop-down list. Και θέλω στη συνέχεια να αλλάζει το έτος στο γράφημά μου. Το δεύτερο κριτήριο είναι η ηλικιακή κατηγορία, οπότε θα διαλέξω στη στήλη των δεδομένων της ηλικιακής κατηγορίας και στο κριτήριο ελέγχου θα είναι η ηλικιακή κατηγορία κάθε γραμμής. Τώρα βλέπετε ότι έχει επιστρέψει το μέσο μισθό του 2016 για την ηλικιακή κατηγορία 2024. Πριν κάνω copy τον τύπο μου στα επόμενα κελιά, θα φιξάρω τη θέση του κελιού G2. Γιατί το έτος δεν θέλω να μετακινηθεί με το copy, οπότε κάνω κλικ πάνω του και πατάω F4. Θα κάνω το ίδιο και στη στήλη για τους άντρες, μόνο που τώρα θα αλλάξω τη στήλη που αθρίζεται στα δεδομένα των αντρών και όλα τα υπόλοιπα θα μείνουν όσο έχουν. Και τα αντιγράφω παντού. Ας κάνουμε και μια μικρή μορφοποίηση των αριθμών και είμαστε έτοιμοι. Πριν δημιουργήσω το γράφημά μου, θέλω να κάνω ακόμα μια αλλαγή. Επειδή τα δεδομένα των γυναικών εμφανίζονται αριστερά του νοητού άξονα ψ, θα πρέπει οι τιμές να είναι αρνητικές. Οπότε μπροστά από τον τύπο θα βάλω το -1 και θα τις κάνω αρνητικές. Πάμε τώρα να δημιουργήσουμε το γράφημά μας. Θα επιλέξω τα δεδομένα από το I2 μέχρι το K12 και από το μενού Insert θα διαλέξω από τα Column Chart το 2D Bar. Θα το φέρω πάνω από τα δεδομένα μου, έτσι ώστε να καλύψουμε τα δεδομένα και να φαίνεται μόνο το διάγραμμα και τώρα ας παρατηρήσουμε μερικά προβλήματα. Πρώτα απ' όλα οι μπάρες δεν παρατάσσονται η μία δίπλα στην άλλη, που είναι φυσιολογικό, αλλά όχι αυτό που θέλουμε. Με το διάγραμμα επιλεγμένο πατάμε Ctrl και Άσο και εμφανίζεται στα δεξιά μας το πάνελ μορφοποίησης. Κάντε κλικ σε μία από τις σειρές, δεν έχει σημασία σε ποια, και διαλέξτε τα Options
και στη συνέχεια θα αλλάξουμε το overlap στο 100% για να φέρουμε τις σειρές τη μία δίπλα στην άλλη. Στη συνέχεια θα μειώσω το gap μεταξύ των σειρών για να μεγαλώσουν λίγο και να έχουν μια καλύτερη εμφάνιση. Οπότε είναι πολύ καλύτερα τώρα. Αλλά έχουμε ένα αρκετά μεγάλο πρόβλημα με τον κατακόρυφο άξονά μας. Επειδή αυτές οι τιμές στην πραγματικότητα είναι αρνητικές, οι ετικέτες των αξώνων παρατάσσονται δίπλα στον άξονα, που πάλι είναι φυσιολογικό, αλλά δεν είναι και πάλι αυτό που θέλουμε. Κάνουμε κλικ στον κατακόρυφο άξονα και στο πάνελ δεξιά διαλέγουμε πάλι τα option. Θα επιλέξουμε τα labels και στο label position θα διαλέξουμε το low. Αυτό μας μεταφέρει τα labels τέρμα αριστερά έξω από τα δεδομένα. Ας κάνουμε και μερικές αλλαγές τώρα και στον άξονα Χ. Βλέπετε εδώ ότι οι τιμές είναι αρνητικές. Οπότε ας κάνουμε κλικ πάνω στον άξονα και θα διαλέξουμε τη μορφοποίηση των τιμών μας. Πάλι από τα option θα διαλέξω το number και εδώ θα διαλέξουμε το custom. Θα επιλέξουμε 0 ερωτηματικό 0 ερωτηματικό 0 που σημαίνει 0 όταν είναι θετικό, 0 όταν είναι αρνητικό, 0 όταν είναι 0. Αν δεν υπάρχει το γράφετε και κάνετε add και το διαλέγετε και βλέπετε ότι όλες οι τιμές μου τώρα είναι θετικές. Ας αλλάξουμε και το χρώμα των σειρών, κάνουμε κλικ πρώτα στις γυναίκες και πάμε στο χρώμα. Θα το αλλάξουμε σε ένα έτσι λίγο πιο κοκκινοπό και θα αλλάξουμε και το χρώμα στους άντρες σε ένα λίγο πιο μπλε χρώμα. Μπορούμε να αλλάξουμε και το χρώμα του background κάνοντας κλικ πάνω στο γράφημα και διαλέγοντας ένα έτσι λίγο ασημένιο χρώμα. Τώρα ας κλείσουμε τη μορφοποίηση και ας βγάλουμε και τα grid lines. Θα πατήσω το συν δίπλα στο γράφημά μου και θα επιλέξω το grid lines. Το γράφημά μου τώρα εμφανίζεται καλά, απλά αυτό που με μπερδεύει είναι ότι οι γυναίκες είναι δεξιά ενώ στα δεδομένα μου είναι αριστερά και αυτό είναι λίγο μπέρδεμα, οπότε ας το φτιάξουμε. Έχοντας επιλεγμένο το γράφημα, πηγαίνετε στο chart design και διαλέξτε select data. Θα αλλάξουμε τη σειρά των σειρών και αυτό θα αλλάξει και τη σειρά των ετικετών μας. Πατώντας OK, θα εμφανίσει στη σωστή σειρά τις ετικέτες μας. Τώρα ήρθε η ώρα να φτιάξουμε τον τίτλο του γραφήματος. Θα χρησιμοποιήσω ένα κελί από τα κρυμμένα, οπότε μεταφέρω το γράφημα παρακάτω και εδώ θα φτιάξω το τίτλο, θα το ονομάσω μέσος μισθός και θα βάλω και το έτος από το κελί G2. Οπότε τώρα κάνοντας κλικ πάνω στον τίτλο και στη συνέχεια στη γραμμή των τύπων υπολογισμού πατάω ίσον και επιλέγω το κελί που έχω προσαρμόσει τον τίτλο μου. Πατάω Enter και βλέπετε ότι ο τίτλος έρχεται μέσα στο γράφημά μου. Μεταφέρω ξανά το γράφημά μου στη σωστή θέση και θα φτιάξω και λίγο τον τίτλο σε bold για να είναι πιο ωραίος. Θα παίξω τώρα λίγο με τα έτη για να δω αν έχω αυτό που θέλω. Βλέπετε ότι οι τιμές αλλάζουν του γραφήματος σε κάθε επιλογή. Αυτό που παρατηρώ είναι ότι αν επιλέξω στο 19 με το 20, αλλάζουν οι τιμές του οριζόντιου άξονα. Πάμε να το φτιάξουμε και αυτό. Κάνοντας κλικ πάνω στον οριζόντιο άξονα και Ctrl 1 για να ανοίξει το πάνελ της μορφοποίησης, πηγαίνουμε στα Option και θα ξαναγράψουμε απλώς την ίδια τιμή πάνω από το minimum και το maximum της μπάρας, έτσι ώστε να μην αλλάζει αυτόματα. Δεν χρειάζεται να τροποποιήσουμε τίποτα, απλά θα γράψουμε την ίδια τιμή για να παραμείνει σταθερή καθώς αλλάζουν τα έτη. Πάμε να το ξαναδούμε άλλη μια φορά. Ας αλλάξω λοιπόν από το 2020 στο 19 και βλέπω ότι ο άξονας Χ παραμένει σταθερός. Θα μπορούσαμε εδώ να τελειώσουμε με το σημερινό βίντεο, αλλά δεν μπορούμε να κλείσουμε αν δεν βάλουμε και ένα λιθαράκι στις γνώσεις μας πάνω στη VBA. Οπότε, ας κάνουμε 2 αλλαγές ακόμα στο φύλλο εργασίας μας και ας βάλουμε ένα καινούριο κουμπί στη συνέχεια για να φτιάξουμε μία μακροεντολή.
θα κάνω hide αυτές τις στήλες που δεν τις χρειάζομαι πια. Θα μαρκάρω όλο το φύλλο εργασίας μου και θα αλλάξω το χρώμα έτσι ώστε να αποκτήσει ένα ενιαίο χρώμα και από την εισαγωγή θα βάλω ένα καινούριο σχήμα, αυτό με τις στρογγυλεμένες άκρες, που θα το χρησιμοποιήσω για να κάνω αντιστοίχηση με μία μακροεντολή σαν κουμπί. Ας το διαμορφώσουμε λίγο, θα διαλέξω από εδώ από το Shape Format το Shape Fill, θα του δώσω ένα χρωματάκι, ας του δώσουμε και ένα εφέ, από τα Bevel να διαλέξω αυτό εδώ το τρισδιάστατο εφέ και θα γράψω στο εσωτερικό του Action. Να το στοιχίσω και στο κέντρο και λίγο Bold. Οπότε είμαστε τώρα έτοιμοι να αντιστοιχίσουμε το κουμπί μας με μία μακροεντολή. Αυτό που θα κάνει η μακροεντολή μου, μόλις θα πατήσω το κουμπί Action, θα πηγαίνει και θα αλλάζει τα έτη από το 2016 μέχρι το 2022, μόνο του, χωρίς την ανθρώπινη παρέμβαση. Δηλαδή αυτό που κάνω τώρα με το βελάκι που αλλάζω ένα-ένα το έτος, θα γίνεται αυτόματα κάνοντας ένα loop από το 2016 μέχρι το 2022. Πάμε να το φτιάξουμε. Από το menu Developer διαλέγουμε την επιλογή Visual Basic ή πατάμε Alt F11. Μας ανοίγει το μενού της Visual Basic και πάμε στα Module, κάνουμε δεξί κλικ και διαλέγουμε Insert Module. Εδώ μας ανοίγει αυτό το παραθυράκι όπου θα γράψουμε τη μακροεντολή μας χρησιμοποιώντας τη δεσμευμένη λέξη Sub και στη συνέχεια το όνομα της μακροεντολής, ας την ονομάσουμε Year Change. Παρενθέσεις και στο τέλος μας προσθέτει το Ensub. Τώρα θα φτιάξουμε μία μεταβλητή, ας την ονομάσουμε Chart Year και αυτή θα είναι ένα integer αριθμός, μιας και θα κρατάει τα έτη, δεν υπάρχουν δεκαδικά έτσι κι αλλιώς. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να φτιάξουμε το loop. For Chart Year λοιπόν, ίσον 2016 του 2022, θέλουμε να διαλέγει το Active Workbook, .worksheets και τώρα θα διαλέξουμε το φύλλο εργασίας μας που ονομάζεται Bar Chart .range για να διαλέξουμε το κελί που κρατάμε τα έτη και αυτό είναι ίσο με τη μεταβλητή μας. Καθώς θα κάνει το loop, θέλω μεταξύ των ετών να στέκεται και λίγο, οπότε με την application wait, με την εντολή wait, θα καθυστερώ κατά 1 δευτερόλεπτο από το ένα έτος στο άλλο, για να μην τρέχει πάρα πολύ γρήγορα. Θα αθροίσω τον τωρινό χρόνο με ένα time value ενός δευτερολέπτου και στο τέλος next για να πάει στον επόμενο έτος. Αποθηκεύω τη μακροεντολή, κλείνω. Με δεξί κλικ πάνω στο κουμπάκι που έφτιαξα πριν θα διαλέξω Assign Macro και από εδώ θα διαλέξω τη μακροεντολή μου και θα πατήσω OK. Τώρα ας κάνουμε τη δοκιμή. Κάνουμε κλικ πάνω στο κουμπάκι και βλέπουμε εδώ ότι τα χρόνια αλλάζουν, αλλά το διάγραμμά μας δεν κινείται. Γιατί δεν κινείται? Γιατί δεν προλαβαίνει. Οπότε ας του δώσουμε λίγο χρόνο, χρησιμοποιώντας κάποιες εντολές, οι οποίες θα ενεργοποιήσουν το σύστημά μας και θα του πούμε ναι, κάνε όλες τις διεργασίες ενδιάμεσα. Αυτή η εντολή είναι η Do Events. Ας βάλουμε λοιπόν μια Do Events στην αρχή και να βάλουμε και μια στο τέλος. Δεν κάνει κάτι Do Events, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε όσες θέλουμε, ας βάλουμε 2 για ασφάλεια. Αποθηκεύω και ξαναπατάω και τώρα βλέπετε ότι το γράφημά μου αλλάζει, προλαβαίνει δηλαδή και μου δείχνει. Θα μπορούσα να βάλω και 2 δευτερόλεπτα εδώ. Ξανακάνω κλικ
Και τώρα περιμένει 2 δευτερόλεπτα. Αυτό ήταν το βίντεό μας για σήμερα. Αν σας άρεσε κάντε like και αφήστε μου ένα σύντομο σχόλιο. Αν δεν έχεις εγγραφεί ακόμα στα Excelάκια, μπορείς να γραφτείς τώρα και να παρακολουθήσεις τα βίντεο που βγάζω σχετικά με το Excel κάθε εβδομάδα. Να έχετε μια υπέροχη μέρα, θα σας δω στο επόμενο βίντεο.